Αγαπητοί μαθητές, γεια σας! Η μαθήτριά μας Νίκη μας ρώτησε γιατί κάποτε λέμε και κάποτε κι. Είναι πολύ απλό και εύκολο να το καταλάβετε. Καταρχάς, το «και» είναι ένας σύνδεσμος που ενώνει δύο ή περισσότερες προτάσεις, αλλά και λέξεις μεταξύ τους. Ο μοναδικός κανόνας που καθορίζει πότε θα χρησιμοποιηθεί το και πότε το κι είναι όταν η επόμενη λέξη αρχίζει από οποιοδήποτε σύμφωνο, τότε λέμε και. Ενώ όταν η επόμενη λέξη αρχίσει από οποιοδήποτε φωνήεν, τότε λέμε κι. Έτσι λέμε, εγώ και εσύ, επειδή το εσύ αρχίζει από φωνήεν, το λέμε κι. Με τον ίδιο τρόπο λειτουργούν και οι ακόλουθες προτάσεις. Ο Γιώργος και ο Γιάννης συναντήθηκαν έξω από την καφετέρια. Θα σου δώσω και αυτή τη φορά χρήματα, αλλά μη μου ξαναζητήσεις. Και έτσι αποφάσισα να σπουδάσω ιατρική. Έλα κι αύριο, αν θες. Του μίλησε κι ας μην τον συμπαθούσε. Έτρωγε και έπινε με μεγάλη όρεξη. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, η λέξη που ακολουθεί το σύνδεσμο αρχίζει από φωνήεν. Γι' αυτό και χρησιμοποιούμε το κι. Ενώ όταν η λέξη που ακολουθεί αρχίζει από σύμφωνο, τότε χρησιμοποιούμε το σύνδεσμο και. Όπως στις προτάσεις. Μιλάει αγγλικά και γαλλικά. Πήρα το γράμμα σας και σας ευχαριστώ. Τα χρόνια περνούν και δεν γυρίζουν πίσω. Και να μην θέλεις να έρθεις, η Μαρία θα σε πείσει. Τι θέλεις και φωνάζεις? Βαρέθηκε και θέλει να φύγει. Φυσικά, σε κάποιες περιπτώσεις, ο κανόνας δεν ακολουθείται και έτσι εκεί που θα έπρεπε να χρησιμοποιήσουμε το κι, βάζουμε το και. Δεν είναι όμως και τόσο σοβαρό λάθος, γι' αυτό μην ανησυχείτε αν το κάνετε λάθος. Τέλος, ο σύνδεσμος αυτός συναντάται πολύ συχνά σε ευχές, όπως και του χρόνου, και στα δικά σου, και στις χαρές σου, και μη χειρότερα. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να είναι πια ξεκάθαρο για τη Νίκη, αλλά και όλους εσάς, πότε χρησιμοποιούμε το σύνδεσμο και ή κι. Γράψτε μας και εσείς στα σχόλια πιο κάτω ελληνικές φράσεις που ακούσατε, που περιέχουν αυτούς τους συνδέσμους ή κάντε μας τις δικές σας απορίες. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!